Σόπιο, ήρθαν εδώ θεατρίνοι. Λοιπόν, καλησπέρα Πλακουστά. Εγώ είμαι γεωκτήμονας, όπως βλέπετε, και Πλακουστάς. Χρόνια πολλά να περάσουμε καλά. Λοιπόν, έχουμε ένα πρόβλημα. Θέλω εδώ το Δημητρό. Πού είναι ο Δημητρός λίγο? Γιατί μας έκανε τη βρωμοδιά αυτή και σκόθηκε και έφυγε. Έλα εδώ. Έφερα καταρχήν το προσωπικό να μάσουμε όλα τα χορτάρια από εδώ που σας να δέσουμε την κομμάρα μας. Είναι εγκαστρωμένοι. Και έφερα τον καθηγητή μικροβιολογικού Πλακουστάς και το προϊσταμένο το μικροβιολογικό να κάνουμε τεστ DNA για να αποδειχτεί η αλήθεια. Δεν γίνεται. Βγάλτε Δημήτρη, βγάλτε τα πόρτα. Έλα κύριε καθηγητά, εδώ. Έχουμε πρόβλημα όπως ξέρετε και πρέπει να διαλευκάνουμε την αλήθεια. Να βρούμε τον ένοχο. Δεν ξέρω αν γνωρίζει τον καθηγητή. Είναι γνωστός. Είναι πολύ γνωστός. Εδώ. Το γνωρίζουμε, είναι ο Στίβ Καρδάσης. Ας το έχει άλλο εδώ. Ναι, πάμε και μπροστά. Το σκετσάκι να γίνει μπροστά. Σας παρακαλώ. Μπροστά να γίνει το σκετσάκι. Μικρόφωνο έχουμε. Ωραία. Να γίνει μπροστά το σκετσάκι εκεί. Ωραία, το έχουμε. Δημήτρη, κοίτα μη σημαίνω δάχτυλο. Μόνο μακφάρα βγάλει. Από πίσω μη συγκυρίστε. Πρόσεξε το σου κόμμα που κάθεται από πίσω. Πρόσεξε την. Πάμε, έλα Σέργιο. Κύριε καθηγητά, να κάνουμε το... Δεν ακούγεσαι. Εντάξει. Δεν ακούγεσαι Σέργιο. Εδώ, έλα. Γιώργο Πέτσιο, πού μας κάνεις σαμποτάζ. Ένα, δύο, εντάξει. Δεν ακούγεται. Άντε αργά, καθηγητά. Γίνε αυτά. Πάρε άμα δω γιατί... Αφήστε τα παιδιά να πάρουν ό,τι θέλουν. Πάρτε αίμα από τον Δημήτρη. Ο καθηγητής έχει κάνει και το κάρπο. Γέμψει χουμόρ, γέμψει όλους του τσαρτσεμπά ο Δημήτρης. Όπα ρίχνετε, πιάνει. Το ένα θα πάει να εξεταστεί για γενικές εξετάσεις. Λίγο ησυχία. Προϊσταμένο εδώ, θα πάρει προϊσταμένο το Δήμο. Φώναξε λίγο προϊσταμένη. Έχουμε και ορό της αλήθειας. Στη ζούρα του λόγου. Θα κάνουμε σωστές δουλειές, άστα αυτά που ξέρεις. Αυτά που ξέρεις τα αφήσεις. Έχουμε πρόβλημα. Προσέξτε προϊσταμένη λίγο. Εδώ θα είναι το DNA. Το DNA. Το δείγμα θα Το πάνε μωρό της αλήθειας πίνει στα προϊσταμένη. εργαστήρια του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Για να δούμε... Τα κόρτα και να γίνει. Λοιπόν, Ταχυδρόμε, πρόσεξε μην μας το βάλει χέρι. Κάτσε να κάνουμε τη δουλειά μας. Εσύ τη δουλειά συνέκανες ιδέα. Κάνουμε και εμείς τη δουλειά μας τώρα. κυρία μου, να κρατήσει τα πρακτικά. Μετά από τον έλεγχο που κάναμε, σαν διευθύντρια του μικροβιολογικού, παρουσιάζεται ότι η γουμάρα είναι καστρωμένη. Κάστρωσες κιόλασα. Τώρα δεν ξέρω ποιο κάστρωσε, αλλά πρέπει να κάνουμε και το τεστ πατρότητος. Με συγχωρείτε να κάνω την ανάλυση. Μήπως κάστρωσες το αφεντικό. Στέργιο Καρδάς. Πάρτε και από το αφεντικό DNA. Πάρτε και από το Στέργιο του Καρδάς. Πάρτε και από αυτόν. Μήπως θα ρίχνει και αυτός. Και μετά έφερα και το προσωπικό για να μάσουν τα χορτάρια για τη γομάρα.
Δεν ακούμε, φώναξε λίγο. Κουμάρα και το πλάρι. Έφερα και το προσωπικό, λέω, να μαζέψει τα χορτάρια. Ότι έχετε εδώ πέρα για να τέσσερις το κουμάρα είναι έγκυος τώρα, κατάλαβες, και τι να τα ρίξουμε, δεν έχουμε τίποτα εκεί. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα βγάλει τη Δημάρκα. Άμα αναρρύθηκε εκπρόσωπος του Με τα φαντώματος. σλίπης μου μπορώ να το αποδείξω μετά τις αναλύσεις και το τεστ πατρότητος Να σε δούμε νοσοκόμα. ότι του γουμάρ που λυγέται πια του τρανό πάει αρέθηκε σήμερα του γουμάρα. Άρα είναι ο μπαμπάς, πρέπει να το αποδειχτεί. Γι' αυτό πρέπει να γίνει εδώ συμφωνητικό με τον διοκτήμονα και να υπογράψει αμέσως τα καταστατικά. Θα παντρευτείς του κουμάρα. Αν τον αγνωρίσω θέλετε. Θα παντρευτείς. Όχι. Δεν θα πάρουμε του κουμάρα να πληρώνουμε διατροφή. Κάθε χρόνο 50 ευρώ θα σε στείλουμε από το φανό χορταλίτσια. Δημήτρη, την πούτσα και την υπογραφή πρόσκληση που τη βάζεις. Στέλιο, την πούτσα την έβαλα καλά και την υπογραφή καλά. Πούτσα την υπογραφή πρόσκληση. Ευχαριστούμε, παιδιά. Μετά από αυτό που ανταποκριθήκατε εδώ και παραδέχτηκε ότι έχει γκαστρός γουμάρα, βαράτε ένα τραγούδι και σας λέμε μετά και το πείμα. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Είδατε τα χορτάρια είναι ευεργετικά. Χρόνια πολλά και στο Σέργιο του Ζικούλη με τη γυναίκα του. Τους ευχαριστούμε για την προσφορά. Σούπερ μάρκετ Κονάκι. Σέργιο, ευχαριστούμε. Θα χορέψουν τα παιδιά ένα χορό όλοι ένα κουστάκι και μετά θα μπει ο άλλος ο Φανός. Γιώργο, βάλε ένα χορό σκόπ.